και πάμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Μιχαλόπουλος Κωνσταντίνος. Είμαι προπονητής στο Ναυτικό Όμιλο Κορίνθου. Πρόσφατα είχαμε την επιτυχία στην Πάτρα. Βγήκαμε πρωταθλητές Νοτιού Ελλάδος. Εκεί βγήκαμε πρωταθλητές σε 3 κατηγορίες. Πρωταθλητές Πελοποννήσου, Περιφέρειας Πελοποννήσου και Νοτίων Ιωνίων Νήσων. Βγήκαμε πρωταθλητές στην κατηγορία ανδρών, γυναικών και στη γενική, με μεγάλη διαφορά από τους υπόλοιπους, και στόχος μας είναι πλέον στη δεύτερη φάση του Πανελληνίου που θα γίνει στο ΆΚΑ και στα Γιάννενα να έχουμε όσο το δυνατόν περισσότερες διακρίσεις με μετάλλια. Ανεβαίνει το επίπεδο από ό,τι βλέπουμε στο ΝΟΚ Κορίνθου. Προσπαθούμε όσο γίνεται να ανεβάσουμε το επίπεδο κάθε χρόνο. Αυτό γίνεται με δουλειά από όλους τους προπονητές και στόχος μας είναι κάθε χρόνο να ξεπερνάμε και τον εαυτό μας κάθε φορά. Εσείς είστε ο κύριος? Εγώ είμαι ο κύριος Κώστας Μιχαλόπουλος, προπονητής των ακαδημιών της ομάδας, στην προαγωνιστική, στους βετεράνους και βοηθός στην αγωνιστική ομάδα. Συγχαρητήρια, καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Και πάντα επιτυχίες, γιατί ο αθλητισμός και ο υγρός στίβος, ας το πούμε έτσι, πάντα είχε πρωταθλητές στην Κόρινθο. Σίγουρα, και αυτό είναι που θέλουμε να συνεχίσουμε να κάνουμε. Να προσπαθήσουμε να βγάλουμε αθλητές μεγάλους όπως είναι ο Νίκος Οξυλούρης, ο οποίος έχει με τις διακρίσεις του φέρει την Κόρινθο ψηλά, και αυτός είναι ο στόχος μας, να βγάλουμε αθλητές σαν και τον Νίκο. Πόσα μετάλλια φέρατε από την Πάτρα προχτές? 102 στον αριθμό. Ο Χριστός του Παναγία. Σε κατηγορίες προαγωνιστικής και αγωνιστικής ομάδας. Πάντα τέτοια. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλησπέρα, κάμερα στα γήπεδα. Σε αυτή τη φάση βρισκόμαστε στα γήπεδα του υγρού στίβου της Κορίνθου, στο δημοτικό στάδιο. Είναι μαζί μας ο προπονητής. Καλησπέρα και από μένα, Στρατιδάκης Νικόλαος ονομάζομαι, είμαι προπονητής της ομάδας τα τελευταία 5 χρόνια. Αυτό που θέλω να πω έτσι και να σταθώ είναι ότι το περασμένο Σαββατοκύριακο είχαμε μια τεράστια επιτυχία για την ομάδα. Συμμετείχαμε στο περιφερειακό πρωτάθλημα και ταυτόχρονα που είναι και πρώτη φάση του Πανελληνίου Πρωταθλήματος με τις προαγωνιστικές και αγωνιστικές μας ομάδες. Σύσσωμη όλη η ομάδα, με πάρα πολλές συμμετοχές. Ήμασταν η ομάδα με τις περισσότερες συμμετοχές και καταφέραμε να πετύχουμε νίκη και στο κομμάτι των ανδρών και των γυναικών, αλλά και συνολικά στη γενική κατάταξη να είμαστε πρώτη ομάδα και με διαφορά. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο επίτευγμα, το οποίο είχε να γίνει, αν δεν απατώμε, και αρκετά χρόνια πίσω, ίσως και 2,5 δεκαετίες, αν δεν απατώμε, αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Έχει μεγάλη σημασία, γιατί βλέπουμε ότι ανεβαίνει το επίπεδο. Η σημασία έχει να σταθούμε τώρα από εδώ και πέρα τι κάνουμε στο μέλλον, για να βοηθήσουμε την ομάδα, να στηρίξουμε την ομάδα, γιατί κατά περιόδους έχουμε επιτυχίες, ανά κάποια χρόνια, παιδιά, ταλέντα με πολλές προοπτικές. Το θέμα είναι τι μπορούμε να κάνουμε και εμείς από την πλευρά μας σαν προπονητές, σαν γονείς, σαν δήμους, τι μπορούμε να κάνουμε, με όποιο τρόπο μπορούμε να βοηθήσουμε αυτά τα παιδιά, να τους δώσουμε τα καλύτερα εφόδια, ώστε να μπορούν να ανταγωνιστούν επίσης όρις παιδιά που είναι στην Αθήνα, παιδιά που είναι στη Θεσσαλονίκη. Τώρα στις επόμενες 2 εβδομάδες και 3 εβδομάδες έχουμε τη δεύτερη φάση του Πανελληνίου Πρωταθλήματος, που είναι η τελική φάση στην ουσία, στην οποία έχουμε περάσει με αρκετά παιδιά. Έχουν μπροστά τους 2-3 δύσκολες εβδομάδες. Θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν από το χέρι μας, όλη την προσπάθεια που έχουμε κάνει όλο τον χρόνο, να ευοδοθεί σε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα, και κυνηγάμε, μπορώ να το πω ότι κυνηγάμε και θέσεις απάνω στο βάθρο στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Όχι απλά μια συμμετοχή, γιατί έχουμε φτάσει πλέον σε αυτό το επίπεδο. Έχει γίνει τέτοια δουλειά τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία 4-5 χρόνια και ειδικά τα τελευταία 2 χρόνια έχει γίνει τέτοια δουλειά, ώστε να μπορέσουμε να κυνηγάμε πλέον και το βάθρο σε Πανελλήνιο Πρωτάθλημα και να ανταγωνιζόμαστε τα παιδιά της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης επίσης όρις. Αυτά έχω να πω. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία να έχουμε και καλή δύναμη να έχουμε. Πάντα νίκες, και μακάρι
οι εγκαταστάσεις να σας βοηθούν να ανταπεξέλθετε? Αυτό είναι ένα κομμάτι έτσι λίγο που πονάει, γιατί αν προσπαθείς να κάνεις πρωταθλητισμό σε υψηλό επίπεδο, πονάει λίγο αν οι εγκαταστάσεις είναι έτσι λίγο μέτριες, περασμένος, δηλαδή ναι, θέλουμε κάτι καινούριο πλέον στην Κόρινθο. Το κολυμβητήριο είναι σχεδόν 50 χρονών, αν δεν απατώμε, μπορεί να κάνω και λάθος. Πάντως κάπου εκεί είναι, κάπου το 70 κάτι είναι το έτος κατασκευής, οπότε ενδεχομένως να έχει έρθει και η ώρα, αν υπάρχουν και οι προϋποθέσεις, να γίνει και κάτι καλύτερο, κάτι καινούριο, ώστε να μπορέσουμε και εμείς σαν προπονητές από την πλευρά μας, αυτά τα παιδιά, να τους δώσουμε ό,τι είναι δυνατόν για να μπορέσουν να προχωρήσουν μπροστά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Γιώργος Μιχαλόπουλος είμαι, είμαι επικεφαλής προπονητής του Ναυτικού Ομίλου Κορίνθου. Είμαι από την Κόρινθο, αθλητής του ομίλου από παλιά και είχα τη χαρά και την τιμή να στεφτώ πρωταθλητής με την ομάδα της πόλης μας στην Πάτρα πριν 2 ημέρες, όπου κατακτήσαμε και το πρωτάθλημα των ανδρών και το πρωτάθλημα των γυναικών και τη γενική. Είναι κάτι το οποίο γίνεται σίγουρα για πρώτη φορά στην Κόρινθο. Και είναι κάτι το οποίο το πετυχαίνει η δεύτερη ομάδα στην περιφέρεια μετά την Πάτρα και μας κάνει όλους πολύ περήφανους και χαρούμενους για αυτό το πράγμα. Τα παιδιά πέτυχαν εξαιρετικές επιδόσεις. Οι επιδόσεις οι οποίες στέκονται ακόμα και για την δεύτερη φάση του Πανελληνίου Πρωταθλήματος, που είναι ο επόμενος στόχος. Την επόμενη εβδομάδα έχουμε 3 παιδιά που θα λάβουν μέρος στα Γιάννενα και σε 2 εβδομάδες θα έχουμε 10 παιδιά τα οποία θα λάβουν μέρος στην Αθήνα, στο ΆΚΑ, και ευελπιστούμε εκεί να έχουμε μετάλλια και διακρίσεις οι οποίες να είναι φάμιλες αυτού του επιτεύγματος που κάναμε τώρα. Εδώ θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στη διοίκηση για την στήριξη και για την υπομονή τους σε αυτά τα 2 χρόνια, καθώς δουλέψαμε και κάναμε πάρα πολλά βήματα μαζί στο να εξυγχρονιστεί ο όμιλος. Και σίγουρα χωρίς τη βοήθειά τους δεν θα μπορούσαμε να έχουμε κάνει όλα αυτά τα πράγματα που κάναμε αυτόν τον καιρό. Ένα μεγάλο ευχαριστώ επίσης στους αθλητές μου, οι οποίοι έκαναν συγκλονιστική προσπάθεια για τις 2 αυτές ημέρες και τους αξίζει ένα μεγάλο μπράβο, καθώς όλη τη χρονιά ήταν εδώ με κρύα, με πρωινές, με συνθήκες οι οποίες δεν ήταν τόσο ιδανικές και καταφέραμε ομάδα από 25 πισίνα να κερδίσουμε ομάδες που προπονούνται σε 50 πισίνα, που το κάνει αυτό εξίσου σημαντικό το επίτευγμα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ επίσης και στους γονείς για την υποστήριξη και την βοήθειά τους σε όλη τη χρονιά και ευελπιστούμε αυτό να ήταν το ένασμα για ακόμα μεγαλύτερες διακρίσεις στο μέλλον. Τώρα θέλω επίσης να αναφέρω και το μεγάλο γεγονός που έχουμε καθιερώσει από πέρσι. Πριν πάμε στο γεγονός, από το Δήμο, την περιφέρεια, έχετε βοήθεια από sponsors, πώς πάτε, έχετε κάποιες στηρίξεις από ιδιώτες, ας πούμε? Έχουμε μεγάλη βοήθεια από το Δήμο, είναι η αλήθεια, υπάρχει καλή συνεργασία, υπάρχει ένα κλίμα στο οποίο έτσι μας βοηθούν και εμάς να βελτιώσουμε τις συνθήκες και τις υποδομές του κολυμβητηρίου και βλέπω αισιόδοξα τα πράγματα δηλαδή για το μέλλον, ότι μπορούμε να κάνουμε ακόμα καλύτερα δράσεις. Για το τουρνουά? Το τουρνουά είναι στην ουσία μια μεγάλη γιορτή για τα παιδάκια, για τις ακαδημίες μας, να μπορέσουν να δείξουν και αυτά τις δεξιότητες που αναπτύσσουν μέσα στο νερό, καθώς ο πρώτος στόχος όταν γράφεις το παιδί σου να μάθει κολύμπι είναι η ασφάλεια στο νερό, η εξοικείωση, να πάει στη θάλασσα, να πάει στα πάρκα, να ψυχήσει και να είναι ασφαλής πρώτα απ' όλα. Και από εκεί και πέρα να αναδείξουμε και το αγωνιστικό τμήμα, το οποίο έχει φτάσει σε μια κορύφωση φέτος και ελπίζουμε να έχουμε και ανάλογες διακρίσεις και στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, να μπορέσουμε να τις αναδείξουμε και εκεί. Η ναυτική εβδομάδα θα είναι στις 24 Ιουλίου. Θα έχουμε τα παιδάκια όλων των ακαδημιών να δείξουν κάποια δεξιότητα μέσα στο νερό. Θα έχουμε και κάποιες ειδικές βραβεύσεις που αφορούν τους χορηγούς, τους άμεσους συνεργάτες που είχαμε μέσα στη χρονιά και υποστήριξαν όλη αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Σίγουρα έχουμε ανάγκη και ακόμα μεγαλύτερης υποστήριξης, διότι ιδέες και σκέψεις του να βελτιώσουμε πολλά πράγματα μέσα στον χώρο έχουμε. Απλά καταλαβαίνετε ότι αν δεν υπάρχει και
η ανάλογη οικονομική υποστήριξη είναι λίγο δύσκολο να τα κάνεις γρήγορα. Οπωσδήποτε, θέλεις ένα support, βέβαια. Παίρνει κάποιο χρόνο δηλαδή μέχρι να το καταφέρεις. Καλή επιτυχία σε ό,τι και αν κάνετε, πάντα μάλλον επιτυχίες, γιατί επιτυχίες έχετε και θα τα πούμε σύντομα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά.